Γεια σας και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Τι μου κάνετε, μισό μου τραβήξω να έχουμε λίγο καλύτερο φως. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα σας πάρω μαζί μου, γιατί θα πάω στην Ελντέκο. Οπότε σας αφήνω προς το παρόν και θα επανέλθω σε λίγο. Γεια σας και από εδώ. Λοιπόν, έχουμε έρθει στην Ελντέκο και έχω συγκλονιστεί. Έχει πάρα πολλά χριστουγεννιάτικα, μα πάρα πολλά και φανταστικά πράγματα. Πρέπει να κάνετε μια βόλτα από εδώ να έρθετε να δείτε. Δεν είναι πολύ ωραία, είναι φωταρίας. Ναι. Αχ, και αυτά είναι πολύ ωραία. Photo booths. Ναι, είπαμε. Μην μιλάς επιστημονικά. Ναι, είναι τέτοια. Τα βάζεις για τις φωτογραφίες. Α, Είδες τι ωραία. τώρα κατάλαβα τι είναι. Και αυτά είναι πολύ ωραία. Δεν είναι πολύ ωραία. Ναι. Τώρα έχει πολύ ωραία σκουφιά. Κοίτα τι ωραία. Είδε. Καλά. Κοίτα εδώ. Hello. Βρισκόμαστε εδώ με τη Χριστίνα, η οποία Χριστίνα είναι συγκλονισμένη πραγματικά. Πες μας τη γνώμη σου, Χριστίνα. Είναι πολύ ωραία αυτά, αλλά τώρα δεν γίνεται από τώρα να στολίσουμε. Καλά, δεν γίνεται από τώρα, θα στολίσουμε όμως. Ναι, αλλά τώρα κοίτα τι έκανες, έβαλες το μαμούνι. Γεια σας και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Το σημερινό βίντεο είναι ένα unboxing
Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, πολύ ενθουσιασμένη γιατί είναι με χριστουγεννιάτικα πράγματα. Πριν από αρκετές μέρες, στα μέσα του Οκτωβρίου περίπου, επισκέφθηκα το κατάστημα της Eldeco. Για την Eldeco σας έχω ξαναμιλήσει, είναι μια εταιρεία η οποία έχει ηλεκτρονικό κατάστημα αλλά και φυσικό κατάστημα. Θα σας έχω όλα τα link από κάτω για να μπείτε να τα δείτε. Το σημερινό βίντεο είναι σε συνεργασία με την Eldeco και θα σας δείξω ένα σωρό ωραία πραγματάκια, τα οποία είναι αρκετά, οπότε πρέπει να ξεκινήσουμε γιατί θα βγει τεράστιο το βίντεο και δεν θέλω να βρεθείτε. Επίσης να σας πω ότι όχι μέσα στο Δεκέμβρη, πιο νωρίς, από τα μέσα του Νοεμβρίου και έπειτα θα ξεκινήσουμε να βλέπουμε πολλά DIYs, οπότε μείνετε συντονισμένες, επειδή μου τα ζητάτε ήδη, γι' αυτό σας το λέω. Θα ξεκινήσω από τα μέσα Νοεμβρίου και έπειτα, έχω ήδη ξεκινήσει και τα δουλεύω, οπότε πάμε να τα δούμε τα πραγματάκια. Λοιπόν, μέσα στο σαλόνι μάλλον, ή μπορεί και στην τραπεζάρια, δεν ξέρω αν θυμάστε, όσες με παρακολουθείτε και είχατε δει και τα περσινά μου vlog μας, θα είχατε δει ότι είχαμε φτιάξει ένα μικρό χωριουδάκι. Είχαμε ένα-δύο σπιτάκια, τα οποία δεν είναι ότι κάναμε κάποια συλλογή, αλλά το είχαμε συζητήσει με τον Γιάννη και είχαμε πει ότι θέλουμε να κάνουμε μια συλλογή πολύ ωραία με σπιτάκια. Οπότε ξεκινάμε να παίρνουμε κάποια πραγματάκια, να επιλέγουμε κάποια πραγματάκια τα οποία ταιριάζουν και μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Λοιπόν, αυτό το πολύ ωραίο set με δεντράκια μπορεί να χρησιμοποιηθεί για πολλά πράγματα, είτε για DIY, είτε για το χωριουδάκι που σας λέω. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη που έχω αυτό στην κατοχή μου, διότι θα κάνω πράγματα και θάματα, δεν σας λέω λεπτομέρειες ακόμα. Όλα τα link θα τα έχω από κάτω, όχι για καθένα αντικείμενο ξεχωριστά, τις κατηγορίες θα σας έχω, για να μπορείτε να μπείτε να τα τσεκάρετε κι εσείς. Καταρχήν να σας πω ότι να κάνω μια παρένθεση τώρα, όταν πήγα στο κατάστημα, καταρχάς είναι πολύ μεγάλο το κατάστημα, οπότε όταν το είδα απ' έξω λέω τι γίνεται εδώ, δηλαδή θα χαθώ εδώ μέσα, δεν υπάρχει περίπτωση. Έχουν πάρα πολλά πράγματα, έχουν τα χριστουγεννιάτικά τους ήδη διακοσμημένα εδώ και πολλές μέρες και όταν μπήκα μέσα έπαθα ένα σοκ, δεν ήξερα τι να πρωτοκοιτάξω και τι να πρωτοτραβήξω, οπότε μέσα στο βίντεο θα βλέπετε ήδη πλάνα από το κατάστημα και από πράγματα που μου άρεσαν, αλλά και φωτογραφίες που τραβήχτηκαν, για να πάρετε έτσι μια γεύση, σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε μια βόλτα ή να μπείτε στο site να τα δείτε, δεν ξέρω. Οπότε πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Για το μικρό μας χωριουδάκι λοιπόν, βρήκα και αυτό εδώ το πολύ ωραίο γεφυράκι, ελπίζω να φαίνεται. Θα το ανοίξουμε τώρα να το δούμε. Είναι με δεντράκια μαζί από ό,τι διάβασα στη συσκευασία. Ένα λεπτό. Είναι τόσο ωραίο. Δεν είναι πάρα πολύ γλυκούλη. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι φανταστικό. Με τα δεντράκια και το πόπο, καλά είναι φοβερό. Μέχρι και τη λεπτομέρεια έχει αυτό το πουλάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, μετά θέλω να φτιάξω και κάτι ακόμη, το οποίο δεν σας λέω διότι θα είναι DIY και αυτό. Και πήρα μία γυρλάντα. Διάλεξα μία γυρλάντα, γιατί όπως σας είπα το συγκεκριμένο βίντεο είναι σε συνεργασία με την Eldeco. Οπότε διάλεξα αυτή τη γυρλάντα εδώ. Είναι με κλαδιά. Είναι πως είναι το δέντρο, δηλαδή δεν είναι μία σκέτη λωρίδα με χορταράκι πάνω ψευτικό. Είναι με κλαδιά κανονικά, την φτιάχνεις όπως θέλεις εσύ. Η συγκεκριμένη είναι 2,70 το μήκος της. Και μου άρεσε πολύ. Δεν είναι πολύ πυκνή, αλλά για αυτό που τη θέλω εγώ είναι πάρα πολύ ωραία. Το επόμενο που επέλεξα θα είναι δωράκι για τον Άκη την μέρα των Χριστουγέννων, επειδή θα του πάρουμε 2-3 πραγματάκια, όχι υπερβολές, γιατί δεν θέλω να είναι κακομαθημένος, δεν θέλω να παίρνει εκατομμύρια δώρα και να γίνει μετά περίεργος. Θέλω να παίρνει όμορφα πραγματάκια, είτε μικρά είτε μεγάλα, αλλά συγκεκριμένο ρυθμό, μην γίνει άπλιστος με τα δώρα. Οπότε το επόμενο που διάλεξα είναι αυτό εδώ το τρενάκι, γιατί του αρέσουν πάρα πολύ τα τρενάκια. Σας το είχα πει και στο βίντεο το προηγούμενο που σας έδειξα τι πραγματάκια παρέλαβα από τη φίλη μου τη Λίζη από την Αμερική. Αυτά είναι
Δεν ξέρω, μόλις το είδα, είπα ότι το θέλω οπωσδήποτε. Δεν ξέρω πόσο θα ζήσει. Το θέμα είναι ότι θα του αρέσει σίγουρα όταν το δει. Μετά πήρα αποξηραμένα πορτοκάλια, τα οποία μυρίζουν ήδη όπως έχω τη συσκευασία. Είναι 250 γραμμάρια, ναι μπορώ να φτιάξω και μόνη μου, αλλά επειδή έχω πάρα πολλά να κάνω, γιατί σας ετοιμάζω πάρα πολλά βίντεο για τα Χριστούγεννα, σκέφτηκα ότι αυτό θα ήταν μια μεγάλη ευκολία για μένα, οπότε πήρα αυτά εδώ, διάλεξα αυτά εδώ, τα οποία μυρίζουν απίστευτα. Μα απίστευτα, δεν υπάρχουν. Θα χρησιμοποιηθούν με διάφορους τρόπους, οπότε θα τα δείτε. Μετά για το διάδρομο, για το haul, το διάδρομο που ενώνει τα δωμάτια, θέλω 2 κρεμαστά, ήθελα να βάλω 2 στολίδια, οπότε είδα αυτά εδώ, τα οποία είχαν εκεί στην είσοδό τους και σε πιο μεγάλα μεγέθη, αλλά νομίζω ότι εντάξει δεν χρειάζεται να βάλω εγώ μεγαλύτερο εδώ πέρα, δεν είναι τόσο μεγάλο το σπίτι και μου άρεσαν πάρα πολύ, οπότε θα κρεμαστούν από το ταβάνι. Όταν θα στολίσω το σπίτι, θα σας κάνω ένα βίντεο να δείτε τι και πώς το στολίζω, για να πάρετε κι εσείς ιδέες. Χιονάκι, εννοείται, στολιδάκια, τα οποία είναι τόσο γλυκούλια, έτσι όπως έχω κουνήσει το κουτί, εγώ δεν έχουν ανακατευτεί μέσα, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουν το μπισκοτάκι, τον ανθρωπάκο, έχει μποτούλα, έχει χιονονυφάδα, έχει, αυτό δεν ξέρω τι είναι, δεν έχω ιδέα, μπάλα, έχει καμπανούλα, έχει αστεράκια. Είναι πάρα πολύ ωραίο γενικά αυτό το σετάκι και μου άρεσε πάρα πολύ και θα χρησιμοποιηθεί όχι μόνο για στολίδια για το δέντρο, αλλά και άλλα πράγματα, δεν σας λέω τι. Γιατί δεν θέλω να σας πω, θέλω να σας κάνω έκπληξη. Αυτό εδώ το διακοσμητικό που ήθελα πάρα πολύ καιρό να φτιάξω κάτι τέτοιο για το σπίτι, θα το μετατρέψω, δεν θα σας πω πώς θα το κάνω, πάντως μου αρέσει πάρα πολύ και το πιθανότερο είναι ότι θα μείνει μόνιμα, όχι μόνο για τα Χριστούγεννα, θα μείνει μόνιμα σαν διακοσμητικό και είναι απίστευτο, είναι πάρα πολύ γλυκούλη. Λίγη κανέλα, που τη βλέπετε, δεν τη λες και λίγη. Θα κάνουμε πράγματα και θάματα φέτος με την κανέλα. Πάρα πολύ ωραία πράγματα, πολύ οικονομικά, μείνετε συντονισμένες γιατί έρχονται πολύ ωραία πραγματάκια. Μερικά εκατομμύρια κουκουνάρες. Κοιτάξτε τι ωραίες που είναι. Αυτό που πρέπει να σας πω είναι ότι έχει σε διάφορα μεγέθη στο κατάστημα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και στο site. Στο κατάστημα πάντως, στο φυσικό τους κατάστημα, έχει διάφορα μεγέθη και πολύ μικρά. Θα σας δείξω τώρα τι εννοώ, και βαμμένα και άβαφα. Τα συγκεκριμένα είναι στο φυσικό τους χρώμα, οι συγκεκριμένες κουκουνάρες. Και μου άρεσαν πολύ γιατί, δεν ξέρω, δίνουν μια άλλη ατμόσφαιρα, δημιουργούν μέσα στο σπίτι, οι κουκουνάρες και τα αποξηραμένα και όλα αυτά. Και επειδή θέλω να βάλω και άλλα διακοσμητικά, να φτιάξω και άλλα διακοσμητικά για μέσα στο σπίτι, νομίζω ότι αυτό έτσι θα δώσει μια έξτρα ζεστασιά στο χώρο, ένα παραπάνω τώρα τα Χριστούγεννα. Καρτελάκια, αυτά θα μπουν στα δώρα που θα φτιάξω ή θα αγοράσω για δικούς μου ανθρώπους, για φίλους, οικογένεια κτλ. Θα χρησιμοποιήσω αυτά, είναι αρκετά. Ένα λεπτάκι να δω εάν γράφει πόσα είναι για να σας πω να ξέρετε. Δεν γράφει, αλλά είναι αρκετά, νομίζω ότι είναι 3 πρέπει να έχει σε κάθε κουτάκι, άρα 9 και 9, 18 καρτελάκια, νομίζω ότι θα μου φτάσουν. Αυτή την πολύ γλυκιά φιγούρα είναι ένα ξωτικό που προσπαθεί να ξεμπλέξει τα χριστουγεννιάτικα λαμπάκια. Πάνω σε αυτό να σας πω ότι έρχεται ένα πολύ ωραίο challenge με τη Χριστίνα, το οποίο θα γυριστεί αυτές τις μέρες, γιατί δουλεύει και εκείνη και με το εορταστικό θα τρελαθεί, δεν θα προλαβαίνει. Θα γυρίσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο challenge, θα γελάσετε πάρα πολύ, θα γελάσουμε κι εμείς πάρα πολύ, είμαι σίγουρη. Οπότε αυτό είναι πολύ γλυκούλη νομίζω και μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για χριστουγεννιάτικο χωριό αν θέλετε να φτιάξετε και για αυτό που θα φτιάξουμε εμείς, δεν σας λέω τι θα είναι. Πάντως γενικά θα δείτε ότι τα αντικείμενα που σας δείχνω έχουν πολλές διαφορετικές χρήσεις. Έχουν πολλές διαφορετικές χρήσεις. Πριν χρόνια, δεν θυμάμαι πόσα χρόνια, είχα φτιάξει μπαλίτσες, είχα αγοράσει τέτοιες μπάλες, οι οποίες είναι πλαστικές και κλείνουν και μπορείς να τις διακοσμήσεις μέσα, να βάλεις χρυσόσκονη, να βάλεις διακοσμητικά, μπορείς να βάλεις πολλά πράγματα ή να τις βάλεις ακόμη και σκέτες. Διάλεξα λοιπόν άλλες 2 φέτος, για διαφορετικό λόγο όμως, θα δείτε τι ακριβώς εννοώ.
και νομίζω ότι σας αρέσει πολύ. Από τις συγκεκριμένες έχει διάφορα μεγέθη και πάλι και έχει και μεγαλύτερη συσκευασία, δεν έχει δηλαδή μεμονωμένα κομμάτια να πάρετε. Έχει και set αν θέλετε να πάρετε και νομίζω ότι έχει και γυάλινες, οι οποίες όμως δεν ανοίγουν. Είναι έτσι και αν θέλετε απλά τις χρωματίζετε απ' έξω για να τις βάλετε στο δεντράκι σας ή όπου άλλο θέλετε να στολίσετε. Αυτή είναι πολύ ωραία χριστουγεννιάτικη κορδέλα. Δεν ξέρω, μου άρεσε πάρα πολύ το ότι είναι κόκκινη, το ότι έχει τις χιονονιφάδες επάνω. Μια κορδέλα μπορεί να έχει 1002 χρήσεις, το ξέρετε πολύ καλά. Κουκουνάρες που σας έδειξα. Κουκουνάρες σε πολύ μικρό μέγεθος, με χρυσό σκονί πάνω, με γκλίτερ χρυσό. Είναι πολύ λιγότερες σαν κομμάτια, αλλά είναι τόσο γλυκούλες. Αυτές άρεσαν πολύ στη Χριστίνα και δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ ωραίες. Άλλη μια κορδέλα η οποία μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν ξέρω, το συγκεκριμένο μοτίβο, το συγκεκριμένο σχέδιο, τα συγκεκριμένα χρώματα μου κάνουν πολύ Χριστούγεννα. Και πέρσι είχα αγοράσει και ένα ύφασμα σε αυτά τα χρώματα. Οπότε δεν ξέρω, έτσι μου άρεσε πολύ όταν την είδα. Και θα φτιάξουμε και κάτι φέτος με αυτό που σας λέω, με το ύφασμα. Οπότε πολύ πιθανό να χρησιμοποιηθεί και αυτό. Θα δούμε. Αυτή μου άρεσε πάρα πολύ η κορδέλα πάντως. Με συγκλώνησε, πρέπει να σας πω. Πάμε παρακάτω. Κομμάτια κορμού κομμένα, τέλος πάντων. Κομματάκια τέτοια, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι αρκετά, πρέπει να είναι κάμια 20 μέσα στο διχτάκι. Επίσης να σας πω ότι έχει πολλά διαφορετικά μεγέθη από αυτά. Δεν είναι ένα μέγεθος, έχει και άλλα μεγέθη και μου άρεσαν πάρα πολύ. Δεν μυρίζουν έντονα. Έχουν αυτή την ελαφριά μυρωδιά του ξύλου που όταν κόβεται και μ' αρέσει. Χρυσό σπρέι, δεν σας λέω γιατί. Συγκλονίστηκα μόλις το είδα πάντως. Έχει πολλά χρώματα, δεν έχει μόνο χρυσό, έχει και ασημί, έχει και κόκκινο μεταλλιζέ, νομίζω και πράσινο μεταλλιζέ. Πρέπει να έχει διάφορα χρώματα τέτοιου είδους, όχι πρέπει, τα είδα. Αλλά δεν θυμάμαι να σας τα πω όλα τώρα. Μου άρεσε πάρα πολύ και μόλις το είδα σκεφτήκα ότι εδώ είμαστε, έχω σίγουρα ένα DIY στο μυαλό μου τουλάχιστον. Μερικά εκατομμύρια δωράκια, μικρά. Πώς μου αρέσουν αυτά ρε παιδιά, μου αρέσουν πάρα πολύ. Πέρσι είχα αγοράσει με μεταλλιζέ χαρτί, φέτος είδαμε αυτά με τη Χριστίνα και είπαμε ότι πρέπει να τα αποκτήσουμε. Ένας πολύ γλυκούλης χιονάνθρωπος, αυτά εδώ, αυτές οι φιγούρες και κάποια άλλα πράγματα που θα σας δείξω, όπως και η γεφυρούλα που σας έδειξα, είναι από την εταιρεία Limax. Είναι συλλογή ολόκληρη, έχει αυτά, έχει σπιτάκια, έχει ό,τι μπορείτε να φανταστείτε και να σκεφτείτε ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κάνουν συλλογή και κάθε χρόνο πηγαίνουν στην Ελντέκο για να δουν τι καινούργιο υπάρχει να συμπληρώσουν στη συλλογή τους. Αυτό το κάνουν συνήθως άντρες, όχι τόσο γυναίκες. Κορδελίτσα λεπτή, πράσινη, η οποία είναι τόσο ωραίο πράσινο, τόσο χριστουγεννιάτικο, έτσι αυτό το μεταλλιζέ, δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ. Μετά επέλεξα αυτά τα λαμπάκια. Είναι αυτά εδώ, δεν έχει μπαταρία τώρα μέσα για να σας τα ανάψω. Είναι έτσι, είναι 100 λαμπάκια και είναι με σειρματάκι, που σημαίνει ότι τα διαμορφώνεις όπως θέλεις, πάνω στο αντικείμενο που θέλεις, τέλος πάντων να τα τοποθετήσεις. Έχω ήδη κάτι στο μυαλό μου, δεν σας λέω τι. Και μου άρεσαν πάρα πολύ, τα είδα και αναμένα και έχουν αρκετό φως, πρέπει να σας πω. Είναι με LED. Δεν είναι με λαμπάκια, δεν ξέρω αν το βλέπετε και εδώ, δεν είναι το κλασικό λαμπάκι δηλαδή που ξέρουμε, είναι πολύ μικρά φωτάκια, τέλος πάντων, θα τα δείτε. Ο Άγιος Βασίλης και η γυναίκα του, η κυρία Βασίλη, δεν είναι πάρα πολύ ωραία, δεν είναι φανταστικά? Είναι και αυτά από την εταιρεία Limax, μου άρεσαν πάρα πολύ και όταν τα είδα είπα ότι αυτά τα θέλω οπωσδήποτε. Τώρα στο χορηγιδάκι θα μπουν, σε DIY θα χρησιμοποιηθούν, δεν ξέρω, πάντως είναι τόσο γλυκούλια, δηλαδή εντάξει, δεν υπάρχει. Και προσέξτε τη λεπτομέρεια, έτσι. Και τα συγκεκριμένα είναι ζωγραφιστά στο χέρι. Το διανοείστε, στο χέρι. Μετά επέλεξα αυτήν την πολύ ωραία βελούδινη κορδέλα, πράσινη. Είναι πάρα πολύ ωραία και αυτή. Είναι εύχρηστη, είναι πολύ μαλακή, οπότε μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για φιόγους και για τέτοια πράγματα. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι 12 χιλιοστά. 1,2 εκατοστά δηλαδή, είναι αρκετά στενή, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Το επόμενο που θα σας δείξω, μόλις το είδα, συγκλονίστηκα. Λοιπόν, θα το ανοίξω για να το δείτε. Είναι αυτό εδώ το πινακάκι. Πόσο γλυκούλι παίζει να είναι αυτό το πινακάκι. Έχει κυμολία και μετράς ανάποδα
τις μέρες για τα Χριστούγεννα. Ξεκινάς δηλαδή είτε από πάνω είτε από κάτω, βασικά όπως θέλεις. Αλλά δεν ξέρω εγώ πώς θα το ξεκινήσω ακόμα. Πάντως μου αρέσει πάρα πολύ. Μόλις το είδα και έχει και τον Άγιο Βασίλη πάνω, λέω: οκ, εδώ είμαστε. Και για να είμαι ειλικρινής, έτσι όπως το βλέπω, αν το γυρίσεις έτσι και βγάλεις αυτό, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν δίσκος χριστουγεννιάτικος. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Το επόμενο που θέλω να σας δείξω. Αυτός ο τάραντος δεν είναι τόσο γλυκούλης? Κοιτάξτε τι ωραίος που είναι. Κοιτάξτε τι ωραία λεπτομέρεια έχει. Δεν ξέρω, μου άρεσε πολύ. Μετά, αυτή είναι εδώ την μπάλα. Αυτή ήταν έτοιμη, δεν την φτιάξαμε εμείς. Είναι έτοιμη και έχει αυτόν τον χιονάνθρωπο μέσα και έχει και χιονάκι. Δεν είναι πολύ γλυκούλη. Αυτό έτσι και το βιοάκι στην έβαψα. Θα το διαλύσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Επίσης, επέλεξα και αυτή την κορδέλα εδώ, την κόκκινη. Θα χρησιμοποιηθεί μάλλον συνδυαστικά. Θα δούμε. Φαντάζεστε τώρα. Και πήρα και αυτά τα πολύ ωραία διακοσμητικά. Μεταλλικά, τα οποία το ένα γράφει Υγεία, Αγάπη, Ελπίδα και το άλλο γράφει 2019. Αυτά θα τα δείτε σε DIY και θα σας αρέσουν πολύ, πιστεύω. Και επίσης επιλέξαμε δύο τέτοιες καμπάνες, νομίζω ότι τις λένε. Είναι η καμπανόλα έτσι, με το πιατάκι από κάτω. Δεν είναι πολύ ωραία? Και θα τις διακοσμήσουμε μέσα. Πάνω σε αυτό θα δείτε το challenge με τη Χριστίνα και θα σας αρέσει. Όμως, πριν κλείσω αυτό το βίντεο, θέλω να σας δείξω και κάτι που αγόρασα και είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη γι' αυτό. Ήταν απίστευτο και είπα ότι θα το πάρω αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση, αν καταφέρω να το βγάλω από το κουτί του. Πόσο υπέροχο είναι αυτό το φανταστικό σπιτάκι. Είναι το εργαστήρι του Άγιου Βασίλη, εκεί που είναι τα ξωτικά και φτιάχνουν τα παιχνίδια. Δεν είναι πανέμορφο? Δεν είναι τόσο γλυκούλη? Αυτό παίρνει μπαταρίες. Τώρα δεν έχω βάλει μπαταριούλες μέσα. Παίρνει μπαταρίες και ανάβει. Όταν θα το στήσω, το οποίο θα μπει ψηλά σαφώς, δεν το συζητάμε, για να μην το τσακίσει ο Άκης, όταν θα το στήσω, στο σημείο που θα το στήσω, θα σας το δείξω σε βίντεο, γιατί θα κάνω βίντεο με το στολισμό όπως σας είπα. Και είναι τόσο όμορφο, δεν ξέρω, μου άρεσε τόσο πολύ. Έχω ενθουσιαστεί σαν είμαι μικρό παιδί και αγόρασα καινούριο παιχνιδάκι. Είναι πραγματικά υπέροχο, δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Μου αρέσει τόσο πολύ, δηλαδή δεν υπάρχει απλά. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, αυτά ήταν όλα τα πραγματάκια που επέλεξα και μου αρέσουν πάρα πολύ. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Έχω μπροστά μου εκατομμύρια DIYs να κάνω αυτή τη στιγμή. Φέτος να σας πω ότι θα επικεντρωθούμε πάρα πολύ στα οικονομικά δωράκια που μπορούμε να κάνουμε. Δηλαδή, κάθε DIY που θα σας δείξω μπορεί να είναι ταυτόχρονα και δώρο για κάποιο φιλικό πρόσωπο, για την οικογένεια, για οτιδήποτε θέλετε. Οπότε, να το έχετε στο μυαλό σας αυτό, θα επικεντρωθούμε σε αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να κάνεις όμορφα δώρα στους δικούς σου με low budget, να μην χαλάς δηλαδή πάρα πολλά χρήματα. Επίσης, θα ανέβει και ένα βίντεο με το πώς θα οργανώσω το budget των Χριστουγέννων γενικότερα. Νομίζω ότι είναι πολύ σωστό να το κάνεις αυτό από την αρχή, εκτός αν έχεις ψωνίσει ήδη τα δώρα κτλ, αν έχεις σκοπό να κάνεις δώρα, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν θεωρούν απαραίτητα τα δώρα με τα Χριστούγεννα. Οπότε θα σας δείξω πώς θα το οργανώσω, πώς θα το κανονίσω, για να πάρετε και εσείς ιδέες. Και δεν ξέρω, είμαι πολύ ενθουσιασμένη, έχω πάρα πολλά στο μυαλό μου, έχω πάρα πολλά βίντεο να ετοιμάσω πραγματικά και θα τρέχω και δεν θα φτάνω. Αλλά είμαι πολύ ενθουσιασμένη πραγματικά και θέλω πολύ να σας τα δείξω ένα-ένα. Κρατιέμαι με το ζόρι να μην ξεκινήσω να ανεβάζω από τώρα χριστουγεννιάτικα βίντεο, οπότε αυτό ήταν μεγάλη χαρά για μένα που μπορούσα να το κάνω τουλάχιστον αυτό και να σας το ανεβάσω. Αυτά από μένα για σήμερα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Δεν σας υποσχόμαι θα είναι την Πέμπτη, γιατί μπορεί να είναι και νωρίτερα. Μπορεί να μου έρθει κάτι και να το ανεβάσω Τετάρτη. Αν δεν, θα τα πούμε την Πέμπτη. Από μένα φιλάκια πολλά. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, πατήστε like και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Φιλάκια πολλά!